Hello and welcome to my channel. Today I'm going to show you all irregular verbs in Greek that you need to know. You will see them in the present tense, past simple and future simple. Don't forget to like the video and subscribe to the channel so you will always see my new videos first. Hit on the bell and you will get notifications. If you want to support me in creating more content like this, you can do that on Ko-fi. The link is in the description below. Thank you very much. Now, let's begin with the lesson. Κάνω, έκανα, θα κάνω. Κάνω, έκανα, θα κάνω. Κάνω, έκανα, θα κάνω. Έχω, είχα, θα έχω. Έχω, είχα, θα έχω. Έχω, είχα, θα έχω. Περιμένω, περίμενα, θα περιμένω, περιμένω, περίμενα, θα περιμένω, περιμένω, περίμενα, θα περιμένω. Είμαι, ήμουν, θα είμαι. Είμαι, ήμουν, θα είμαι. Είμαι, ήμουν, θα είμαι. Πάω πηγαίνω, πήγα, θα πάω. Πάω πηγαίνω, πήγα, θα πάω. Πάω πηγαίνω, πήγα, θα πάω. Ξέρω, ήξερα, θα ξέρω. Ξέρω, ήξερα, θα ξέρω. Ξέρω, ήξερα, θα ξέρω. Ανεβαίνω. Ανέβηκα, θα ανέβω, θα ανεβώ. Ανεβαίνω. Ανέβηκα, θα ανέβω, θα ανεβώ. Αρρωσταίνω, αρρώστησα, θα αρρωστήσω. Αρρωσταίνω, αρρώστησα, θα αρρωστήσω. Αρρωσταίνω, αρρώστησα, θα αρρωστήσω. Βάζω, έβαλα, θα βάλω. Βάζω, έβαλα, θα βάλω. Βάζω, έβαλα, θα βάλω. Βγάζω, έβγαλα, θα βγάλω. Βγάζω, έβγαλα, θα βγάλω. Βγάζω, έβγαλα, θα βγάλω. Βλέπω, είδα, θα δω. Βλέπω, είδα, θα δω. Βλέπω, είδα, θα δω. Βρίσκω, βρήκα, θα βρω. Βρίσκω, βρήκα, θα βρω. Βρίσκω, βρήκα, θα βρω. Μπαίνω, μπήκα, θα μπω. Μπαίνω, μπήκα, θα μπω. Μπαίνω, μπήκα, θα μπω. Παθαίνω, έπαθα, θα πάθω. Παθαίνω, έπαθα, θα πάθω. Παθαίνω, έπαθα, θα πάθω. Παίρνω, πήρα, θα πάρω. Παίρνω, πήρα, θα πάρω. Παίρνω, πήρα, θα πάρω. Πεθαίνω, πέθανα, θα πεθάνω. Πεθαίνω, πέθανα, θα πεθάνω. Πεθαίνω, πέθανα, θα πεθάνω. Περιμένω, περίμενα, θα περιμένω. Περιμένω, περίμενα, θα περιμένω. Περιμένω, περίμενα, θα περιμένω. Πέφτω, έπεσα, θα πέσω. Πέφτω, έπεσα, θα πέσω. Πέφτω, έπεσα, θα πέσω. Πάω, πηγαίνω, πήγα, θα πάω. Πάω, πηγαίνω, πήγα, θα πάω. Πάω, πηγαίνω, πήγα, θα πάω. Δίνω, έδωσα, θα δώσω. Δίνω, έδωσα, θα δώσω. Δίνω, έδωσα, θα δώσω. Επιστρέφω, επέστρεψα, θα επιστρέψω. Επιστρέφω, επέστρεψα, θα επιστρέψω. Επιστρέφω, επέστρεψα, θα επιστρέψω. Καίω, έκαψα, θα κάψω. Καίω, έκαψα, θα κάψω. Καίω, έκαψα, θα κάψω. Καταλαβαίνω, κατάλαβα, θα καταλάβω.
Καταλαβαίνω, κατάλαβα, θα καταλάβω. Καταλαβαίνω, κατάλαβα, θα καταλάβω. Κατεβαίνω, κατέβηκα, θα κατέβω, θα κατεβώ. Κατεβαίνω, κατέβηκα, θα κατέβω, θα κατεβώ. Κατεβαίνω, κατέβηκα, θα κατέβω, θα κατεβώ. Κλαίω, έκλαψα, θα κλάψω. Κλαίω, έκλαψα, θα κλάψω. Κλαίω, έκλαψα, θα κλάψω. Λέω, είπα. Θα πω. Λέω, είπα. Θα πω. Λέω, είπα. Θα πω. Μαθαίνω, έμαθα, θα μάθω. Μαθαίνω, έμαθα, θα μάθω. Μαθαίνω, έμαθα, θα μάθω. Πίνω, ήπια, θα πιω. Πίνω, ήπια, θα πιω. Πίνω, ήπια, θα πιω. Πλένω, έπλυνα, θα πλύνω. Πλένω, έπλυνα, θα πλύνω. Πλένω, έπλυνα, θα πλύνω. Στέλνω, έστειλα, θα στείλω. Στέλνω, έστειλα, θα στείλω. Στέλνω, έστειλα, θα στείλω. Τρώω, έφαγα, θα φάω. Τρώω, έφαγα, θα φάω. Τρώω, έφαγα, θα φάω. Υπάρχω, υπήρξα, θα υπάρξω. Υπάρχω, υπήρξα, θα υπάρξω. Υπάρχω, υπήρξα, θα υπάρξω. Φέρνω, έφερα, θα φέρω. Φέρνω, έφερα, θα φέρω. Φέρνω, έφερα, θα φέρω. Φεύγω, έφυγα, θα φύγω. Φεύγω, έφυγα, θα φύγω. Φεύγω, έφυγα, θα φύγω. Μένω, έμεινα, θα μείνω. Μένω, έμεινα, θα μείνω. Μένω, έμεινα, θα μείνω. Έρχομαι, ήρθα, θα έρθω. Έρχομαι, ήρθα, θα έρθω. Έρχομαι, ήρθα, θα έρθω. Γίνομαι, έγινα, θα γίνω. Γίνομαι, έγινα, θα γίνω. Γίνομαι, έγινα, θα γίνω.